μπορείς να δώσεις τη δυνατότητα να δει κάποιος ένα γήπεδο, να δει τα σημεία, να δει το πόσο μεγάλο είναι. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι στο VR, ότι μπορείς να δώσεις διαστάσεις με βάση τις πραγματικές. Μπορείς δηλαδή να κάνεις μια προσομοίωση όλου του χώρου και να τη στείλεις σε οποιονδήποτε άνθρωπο θέλει και αυτός ο άνθρωπος να μπει με άλλους ανθρώπους μέσα για να καταλάβει και τις αποστάσεις, να καταλάβει και το τι συμβαίνει σε όλον αυτό το χώρο. Τώρα εγώ θα βάλω και την μπασκέτα μέσα επειδή την κατέβασα. Ας βάλω και αυτό, η οποία είναι αυτή εδώ για παράδειγμα. Θα την περιστρέψω και λίγο να φαίνεται. Πάντως, να πούμε, Βλάση, εδώ και στην Ολομέλεια, ότι αυτού του τύπου τα τρισδιάστατα μοντέλα διαφέρουν ριζικά π.χ. από τα αντικείμενα του φωτόδερτου, που έχουν μια απλή προσομοίωση, διάστατη. Αυτά είναι τρισδιάστατα και μάλιστα του δίνει τη δυνατότητα με τα ειδικά γυαλιά εικονικής πραγματικότητας να μπει μέσα και να έχεις βιωματική εμπειρία. Άρα λοιπόν η αξία αυτών των αντικειμένων είναι ότι μπορείς να εμπλακείς πολύ πιο ενεργά μέσα από τα γυαλιά της διάστασης. Δηλαδή φτιάχνεις το αντικείμενο που θέλεις και με τα γυαλιά μπαίνεις μέσα. Ακριβώς. Και ουσιαστικά βρίσκεσαι σε ένα τρισδιάστατο περιβάλλον και διαδράς δυναμικά με τέτοια αντικείμενα. Γιατί για παράδειγμα, στο φωτόδεντρο υπάρχουν αντικείμενα προσωπίωσης, αλλά είναι διδιάστατα και πολύ τρίπια. Οπότε η εμπειρία που έχεις, η εμπειρία εμπλοκής, είναι χαμηλότερο επίπεδο. Η ανάγκη να έχουμε καλύτερη εμπειρία, καλύτερα από τέτοια μοντέλα, τα οποία δεν θέλουν και ειδικό προγραμματικό για να γίνει. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι προγραμματιστή, απλά έμπειρος χρήστης να μάθει λίγο το εργαλείο και να ασχοληθεί. Εγώ έβαλα και. Το φτιάχνετε στον υπολογιστή. Δεν άκουσα. Και στο γκάσκα το ζείτε. Όχι, μια παρέμβαση. Ναι. Και άμα Απλά μπορείς την γκάσκα. εγώ πρόσθεσα και ένα μοντέλο μιας μπάλας που έκανε και bounce. Δηλαδή έχεις τη δυνατότητα να βάλεις και animations μέσα σε αυτό το κομμάτι. Βέβαια, εντάξει, εκεί πρέπει να γνωρίζεις λίγο παραπάνω. Υπάρχουν αυτές οι δωρεάν πλατφόρμες που είναι πάρα πολύ εύκολες να τις χρησιμοποιήσεις. Αλλά μπορείς να βάλεις μοντέλα τα οποία κάνουν και animations και μπορείς να δημιουργήσεις έτσι ενδιαφέροντες εικονικούς κόσμους. Εγώ θα σας δείξω και άλλους στο τέλος της διάλεξης αυτής, έτσι, έναν ακόμη ο οποίος είναι αρκετά ενδιαφέρον για να δούμε έτσι και μία χρήση. Αλλά γενικότερα όλο αυτό το κομμάτι θα έρθει στο τέλος και θα δέσει, γιατί μπορούμε αυτούς τους κόσμους να τους μοιραστούμε. Δηλαδή μπορείτε μεταξύ σας, οι διπλανοί και οι διπλανές, να μπει το ένα στον κόσμο του αλλού και να δείτε τι συμβαίνει σε πολυχρηστικό περιβάλλον πλέον. Οπότε λοιπόν τώρα έχουμε βάλει τα τρισδιάστατα μοντέλα μας μέσα. Έχουμε παίξει λίγο με το όλο σύστημα. Ξαναλέω ότι το να βάλεις τα τρισδιάστατα μοντέλα που έχει το Frame VR έχει ένα περιορισμένο αριθμό, αλλά μπορείς να χρησιμοποιήσεις πλατφόρμες όπως υπάρχει και σε υλικό αυτό καταγεγραμμένο το πώς γίνεται, όπως το Sketchfab, για να πάρεις μοντέλα τα οποία είναι ό,τι μοντέλα θέλεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορείς να βρεις, εγώ συνήθως ψάχνω μηχανές, για παράδειγμα, οι οποίες είναι πολύ εξειζητημένες, ή ψάχνω, ξέρω εγώ, engines για κάποια μαθήματα τα οποία τα χρησιμοποιούμε. Οπότε μπορείς, όταν θες να δείξεις κάτι έτσι πολύ πιο διαδραστικά σε μαθητές και σε φοιτητές, να το χρησιμοποιήσεις. Τώρα, ένα ακόμη κομμάτι το οποίο χρησιμοποιούμε συνήθως σε αυτά τα περιβάλλοντα είναι η εικόνα και το κείμενο, αρχικά, τα οποία είναι σημαντικά μέσα επικοινωνίας, πληροφορίας προφανώς, και αυτό το έχουν αναγνωρίσει πλήρως οι άνθρωποι που φτιάξανε το Frame VR. Άρα λοιπόν έπρεπε με κάποιο τρόπο να έχουμε τη δυνατότητα να προσθέσουμε μέσα εικόνες και κείμενο. Εγώ λοιπόν θα πάω στο Google και θα γράψω π.χ. μια που πιάσαμε το μπάσκετ, θα φέρω μία εικόνα. Μ' ακούτε καλά, γιατί καθυστερεί λίγο. Okay. Θα φέρω μία εικόνα του Jordan, για παράδειγμα. Κατεβάζω αυτή την εικόνα στον υπολογιστή μου, την κάνω Save Image As. Θα πρέπει η εικόνα να είναι τύπου JPEG, δηλαδή να έχει μια αναγνωρίσιμη μορφή για το Frame VR. Είναι η πιο απλή μορφή εικόνας η JPEG. Θα κατεβάσω την εικόνα στον υπολογιστή μου και μετά με πολύ απλό τρόπο, ανοίγοντας το Edit πάλι και το μενού στα δεξιά, θα πάω, βλέπετε ότι εδώ ανοίγει και κλείνει το μενού των μοντέλων που κάναμε πριν, θα πάω στο Images, θα κάνω Add
και θα φέρω εδώ μέσα από το browse την εικόνα μου. Αυτή η εικόνα θα ανέβει και στη συνέχεια θα κλείσω αυτό εδώ και στο μενού μου έχω την εικόνα και μπορώ να πατήσω συν για να την προσθέσω και θα εμφανιστεί μες στον εικονικό κόσμο. Αυτή την εικόνα μπορώ φυσικά και να τη μετακινήσω, να τη βάλω εδώ στον τοίχο ας πούμε, να την περιστρέψω, να τη μεγαλώσω όσο θέλω, π.χ. Και στη συνέχεια να κλείσω το edit mode και να παραμείνει εκεί. Να παραμείνει δηλαδή σε αυτό το κομμάτι. Πάμε να δούμε και μια εικόνα, ας πούμε, για το πώς δουλεύει ένα ηφαίστειο. Θα την κατεβάσω και αυτή, όπως κατεβάζουμε εικόνες από το PC μας, έτσι. Ας βάλω και ένα JPEG, μια απλή εικόνα. Και στη συνέχεια πάλι από το ίδιο μενού, από εδώ, δηλαδή ανοίγω το μενού, κάνω το edit mode ανοιχτό, ανοίγω το μενού εδώ, πηγαίνω στο images και φορτώνω την άλλη εικόνα. Μην ξεκινήσετε ακόμη να κάνετε κάτι, θα σας δείξω και έναν πιο απλό τρόπο. Και την προσθέτω και αυτή στον εικονικό κόσμο. Ένας πιο απλός τρόπος, απλά εγώ σας έδειξα και αυτόν, γιατί μπορείς να βάλεις τις δικές σου εικόνες μέσα στον εικονικό κόσμο, είναι να πας εδώ στα δεξιά σε αυτό το μενού, να κάνεις add και απευθείας να κάνεις image search από το Google. Το έχει μέσα. Οπότε για παράδειγμα μπορώ να βάλω climate change για να ψάξω εικόνες για κλιματική αλλαγή. Και επιλέγοντας κάποια, κάνοντας upload, θα μου τη φέρει στο μενού για να μπορέσω να την προσθέσω και αυτή με το κουμπάκι Syn. Οπότε είτε θέλουμε να ανεβάσουμε εικόνες που είναι custom, είτε θέλουμε να ανεβάσουμε εικόνες οι οποίες είναι available στο διαδίκτυο, μπορούμε να το κάνουμε. Θα πρότεινα τώρα να κάνετε και εσείς 2 εικόνες, να προχωρήσουμε λίγο σε αυτό το κομμάτι, γιατί είναι σημαντικό. Ξαναλέω, ανοίγουμε το edit mode, ανοίγουμε το μενού εδώ πάνω, πηγαίνουμε στο, αν είναι ανοιχτό το frame model library μπορείτε να το κλείσετε και μετά πηγαίνουμε στο images, add, Google search για την ώρα για να μην φορτώνουμε εικόνες τώρα από το PC μας και ψάχνετε μία εικόνα, επιλέγετε, upload, και θα μας το φέρει αυτόματα εδώ για να την προσθέσουμε. Και τη χρησιμοποιούμε όπως χρησιμοποιούμε τα τρισδιάστατα μοντέλα. Λοιπόν, το ωραίο με το FrameVR είναι ότι ό,τι αντικείμενο χρησιμοποιήσεις, ό,τι εικόνα χρησιμοποιήσεις και ό,τι κείμενο χρησιμοποιήσεις, το έχεις πάντα στο μενού σου. Έχει κάποιους περιορισμούς για το πόσο μεγάλα μπορεί να είναι αυτά που θα ανεβάσεις ή πόσο χώρο θα πιάνεις στους σερβερ του FrameVR, αλλά γενικά μπορείς να χρησιμοποιήσεις πολλά πράγματα, σου δίνει αρκετά megabyte χώρο. Οπότε εδώ, ας πούμε, στο images, αν δείτε αυτά που ανεβάσατε, μπορείτε να τα ξαναχρησιμοποιήσετε. Μπορείτε δηλαδή να ξαναφέρετε τις εικόνες. Οπότε αν θέλετε να φτιάξετε ένα διαφορετικό κόσμο, πάλι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τις εικόνες, το οποίο είναι σαν εργαλείο πολύ χρήσιμο, γιατί δεν χρειάζεται να ξανανεβάζεις ξανά και ξανά το υλικό σου για διαφορετικά σενάρια. Τώρα, το επόμενο βήμα είναι να ανεβάσουμε και κείμενο. Εγώ θα γράψω στο Google, για παράδειγμα, θα πάω στο Scholar και θα φέρω ένα PDF σε σχέση με τα βολκάνος, με τα ηφαίστεια. Θα φέρω λοιπόν το PDF, π.χ. αυτό εδώ, το οποίο έχει πληροφορία, θα το κατεβάσω στον υπολογιστή μου και μετά από το FrameVR θα πάω στο PDFs, έχει ειδική δεξιά εδώ, ειδικό μενού, και θα ανεβάσω από τον υπολογιστή μου αυτό το PDF. Το οποίο PDF θα το προσθέσω στον εικονικό κόσμο και θα εμφανιστεί. Το ωραίο με αυτό είναι ότι αν κλείσω το edit mode και δεν πειράζω τίποτα, που δεν μπορώ να πειράξω τον κόσμο μου,
και πάω στο PDF εδώ και αρχίζω να το διαβάζω, πολύ εύκολα μπορώ να μετακινηθώ στις σελίδες του χρησιμοποιώντας το βελάκι αυτό. Κάποια PDF είναι λίγο πιο βαριά, αυτό που κατέβασα εγώ είναι λίγο αρκετά μεγάλο σε πληροφορία, αλλά γενικά μπορώ να επιλέξω τις σελίδες του PDF εύκολα και γρήγορα. Θα σας πρότεινα να κάνουμε και ένα τέτοιο τεστ για να ανεβάσουμε και ένα PDF, να μπορέσουμε έτσι να έχουμε και αυτή την πληροφορία. Και θα κάνω και κάτι ακόμη εγώ μέχρι να το κάνετε και εσείς αυτό το PDF. Δεν χρειάζεται να κάνετε αυτό που κάνω εγώ. Απλά όλα αυτά τα αντικείμενα αφήνονται στον χώρο, δηλαδή πώς το πει. Ναι, μπορείτε... Δεν έχουν μια θέση στο PDF. Μπορείτε να τα τοποθετήσετε εσείς όπου θέλετε. Σας δίνει πλήρως την ελευθερία το FrameVR, να τα βάλετε όπου θέλετε εσείς και να στήσετε τον κόσμο σας, και εάν θέλετε μπορείτε να επιλέξετε όποιο θέλετε και να πατήσετε Delete και να το σβήσετε. Οπότε σου δίνει πλήρη ελευθερία να στήσεις τον εικονικό κόσμο. Όταν περιηγείς είναι αυτό, είναι όλο στον αέρα αυτό. Απλά για να μην είναι όλα στον αέρα, θα πρέπει να γίνει σωστή τοποθέτηση. Δηλαδή, εγώ θα βάλω, ας πούμε, αυτό το PDF που έχω πάρει, θα το βάλω εδώ, στον τοίχο, να φαίνεται ότι είναι σαν πόστερ, ας πούμε. Μπράβο, αυτό, ναι. Ναι, αυτό είναι, εγώ τα βάζω τώρα, επειδή είναι στο πλαίσιο του εργαστηρίου, τα βάζω έτσι λίγο γρήγορα, αλλά μπορείτε να βάλετε όπου θέλετε τα αντικείμενά σας, να τα τοποθετήσετε σαν μια εικονική γκαλερί ή να τα βάλετε δίπλα σε κάποιο άλλο αντικείμενο. Δίνει πλήρη ελευθερία το FrameVR σε αυτό. Δηλαδή, εγώ αυτή την μπασκέτα, ας πούμε, μπορώ να τη βάλω, αν χρησιμοποιήσω τα εργαλεία που είδαμε πριν, να τη βάλω, ας πούμε, πάνω στον τοίχο. Και δίπλα να βάλω την εικόνα στο περιβάλλον, ώστε να φαίνεται σαν πόστερ. Αυτό τώρα πώς το κάνατε πάλι, για αφήστε μας, πώς το κάνατε. Εάν επιλέξετε οποιοδήποτε αντικείμενο όταν είναι ανοιχτό το edit mode εδώ, όταν είναι επιλεγμένο, μπορείτε από τους άξονες να μετακινήσετε τα αντικείμενα εύκολα. Όχι, πώς το κολλήσατε στον τοίχο τώρα, γιατί και εγώ το μετακινώ, αλλά δεν κολλάει στον τοίχο. Δεν θα κολλήσει, το βάζω εγώ. Δεν κάνει snap, δεν κολλάει στον τοίχο. Ναι, δεν κολλάει. Το βάζω εγώ ίσα-ίσα να φαίνεται ότι είναι στον τοίχο. Δεν το κάνει αυτό. Το προτείνουμε στον χώρο ώστε να φαίνεται σαν να είναι κολλημένο. Σαν να είναι εδώ, ας πούμε. Ναι, κατάλαβα. Δηλαδή αυτό κάθε τεχνικό είναι ελεύθερα μέσα στον χώρο του υποδόκιου. Ναι, όμως να ρωτήσω, στην ελεύθερη έκδοση τι μπορούμε να κάνουμε από όλα αυτά. Δηλαδή, όλα. Όλα. Χρησιμοποιώ την ελεύθερη έκδοση τώρα. Δηλαδή, οι περιορισμοί είναι ότι μέχρι 8 άτομα μπορούμε να... Ναι, ακριβώς. Μέχρι 8 άτομα ταυτόχρονα. Και κάποιοι περιορισμοί στο περιεχόμενο, με την έννοια ότι σου δίνει περίπου μέχρι 200 MB περιεχομένου. Οπότε δεν μπορείς να πας να βάλεις ένα βίντεο που είναι 2 γίγα, ας πούμε, μέσα, γιατί θα σου πει ότι δεν χωράει. Αλλά οι εικόνες αυτές που κατέβασα εγώ, ας πούμε, είναι, τι να πω, ούτε 1 MB η καθεμία. Τα τρισδιάστατα μοντέλα είναι 1 MB το καθένα. Είναι πολύ ελαφριά, δηλαδή. Μπορείς να βάλεις πάρα πολλά πράγματα. Οπότε μέχρι 8 avatar μπορούμε να βάλουμε. Ναι, θα το κάνουμε στο τέλος. Θα κάνετε αλλαγή. Εντάξει. Για να μην... Έχει κάποια licenses, το ένα είναι 10 ευρώ το μήνα αν θες να έχεις κάτι πιο εξειζητημένο κτλ. Και έχει πολύ περισσότερους ανθρώπους, νομίζω έχει γύρω στους 30 αν δεν κάνω λάθος. Έχει μετά, ξέρω εγώ, με 50 ευρώ το μήνα ή αν το θες για κάποιο project έχει 50 άτομα. Οπότε ανεβαίνεις, αν τους πληρώσεις ανεβαίνεις φυσικά, και έχει και κάποια σημεία τα οποία τα χρησιμοποιούμε συνήθως σε συνέδρια. Για παράδειγμα, εάν θες να κάνεις ένα συνέδριο, πληρώνεις για ένα μήνα 200 ευρώ και μαζεύεις μέχρι 100 άτομα. Αλλά μπορείς να επαναχρησιμοποιήσεις τον κόσμο, δηλαδή αν μπω εγώ και άλλοι 7,
όταν ξανανοίξουν το link και επόμενοι θα μπουν σε ένα διαφορετικό αντίγραφο αυτού του κόσμου μέχρι να μαζευτούν και άλλοι 7-8. Οπότε μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και με αυτόν τον τρόπο. Επίσης, να αναφέρω κάτι ακόμη σημαντικό σε αυτό το κομμάτι, είναι ότι οι κόσμοι αυτοί παραμένουν εκεί. Δηλαδή, αν το φτιάξεις, τον έφτιαξες, μπορείς να τον αλλάξεις, να τον διαχειριστείς και θα μείνει εκεί. Δεν θα σβήσει εκτός και να το σβήσεις εσύ. Οπότε, εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, στα μαθήματά μου, επαναχρησιμοποιώ τους κόσμους κάθε χρόνο. Δηλαδή, τους στέλνω σε ανθρώπους κάθε χρόνο. Οπότε και δεν χρειάζεται τις περισσότερες φορές να αλλάξω και κάτι. Δεν σημαίνει ότι το κλείσαμε και έφυγε. Θα είναι πάντα διαθέσιμο από οποιαδήποτε συσκευή, κινητό, υπολογιστή ή μάσκα. Ωραία. Λοιπόν, εγώ έχω κατεβάσει και θα σας το δώσω εγώ αυτό. Λίγο με τα μοντέλα δυσκολευτήκαμε εδώ να κατεβάσουμε ένα μοντέλο και να βάλουμε. Δεν ξέρω αν προλαβαίνουμε να το ξαναδούμε ή να το δούμε στο δεύτερο χρόνο. Μπορούμε να το ξαναδούμε, αλλά θα πρέπει να κάνετε λογαριασμό και στο Sketchfab, το οποίο είναι λίγο δύσκολο. Αλλά είναι εύκολο να το κατεβάσεις, δηλαδή είναι μια διαδικασία 3 λεπτών, ας πούμε, σε ένα YouTube βίντεο για να το δεις δωρεάν. Μπορώ να δω να δώστε μου ένα λεπτάκι. Δεν μπορείς να κάνεις και με AI μοντέλα. Μπορείς, ας πάμε εκεί σε αυτό. Υπάρχει ένα creation menu εδώ κάτω. Υπάρχει εδώ ένα creation menu, το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσεις ό,τι θέλεις. Μπορείς να κάνεις με το creation menu εδώ, να δημιουργήσεις, ας πούμε, ένα μοντέλο και εγώ θέλω να δημιουργήσω ένα μοντέλο μιας γάτας και κάνω create model. Αυτό όμως τι κάνει? Θα μιλήσει με ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης και θα προσπαθήσει να δημιουργήσει ένα τρισδιάστατο μοντέλο που του ζήτησα. Δεν είναι όλες τις φορές αποδοτικό ακόμη στο FrameVR. Το ίδιο μπορείς να κάνεις και για εικόνες, το ίδιο μπορείς να κάνεις και για βίντεο. Αλλά τις περισσότερες φορές αυτό που θα πάρεις δεν είναι ακριβώς αυτό που ψάχνεις όσο καλά και να το περιγράψεις. Γιατί ακόμη δεν είναι αρκετά έτοιμη η τεχνητή νοημοσύνη για να δημιουργήσει πράγματα τα οποία είναι έτσι πολύ εξειζητημένα, αλλά γενικά δεν είναι τόσο καλή ακόμη σε αυτές τις συνθήκες στα δωρεάν προγράμματα στο να δημιουργούν τόσο λεπτομερή μοντέλα. Εάν είχαμε τη δυνατότητα να πληρώσουμε ένα σύστημα υψηλής ποιότητας τεχνητής νοημοσύνης και υψηλής ανάλυσης, προφανώς θα παίρναμε καλύτερα αποτελέσματα. Αλλά γενικότερα σου δίνει από το Creation Menu τη δυνατότητα να δημιουργήσεις και ένα μοντέλο μιας γάτας, ας πούμε, που έβαλα εγώ, και θα δημιουργήσω και μια εικόνα. Είναι πολύ εύκολο, μπορείτε να το δοκιμάσετε εδώ. Είναι στο Creation Menu εδώ. Να γράψω ένα windmill, έναν ανεμόμυλο, ας πούμε. Οπότε θα αρχίσει να δημιουργεί και την εικόνα σιγά σιγά από πίσω. Εγώ του είπα ένα σούπερ. Τώρα θα δούμε, βλέπετε ότι κάνει αρκετή ώρα να το δημιουργήσει και να βγούμε και τι θα βγάλει στο τέλος. Βλέπετε ότι αν θες να φτιάξεις κάτι έτσι γρήγορο και τα λοιπά, δεν είναι τόσο αποδοτικό. Και θα σας δείξω και κάτι ακόμη. Μπορείς να ανεβάσεις και βίντεο πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή, με τον ίδιο τρόπο μπορώ να προσθέσω ένα βίντεο που έχω κατεβάσει στον υπολογιστή μου, να το ανεβάσει, και αφού κάνει process, γιατί ό,τι ανεβάζουμε γίνεται process από AI από πίσω για να μην έχει offensive περιεχόμενο στην ουσία. Γι' αυτό μου λέει ότι το βίντεο αυτό είναι στείλει σε process, διαβάζει δηλαδή το τι έχει μέσα το βίντεο και προσπαθεί να βρει αν είναι έτσι επικίνδυνο περιεχόμενο ή όχι, οπότε περιμένουμε λίγο να το επεξεργαστεί. Τώρα εδώ θα αργήσει και αυτό λίγο, ας τα δούμε και τα δύο μαζί. Εκεί. Μπορείτε, αν θέλετε, να γράψετε στους browsers σας αυτό το link μέχρι να τελειώσουν όλα. Ξέρω, είναι λίγο περίεργο. Το οποίο θα σας οδηγήσει εδώ και μπορείτε να κατεβάσετε από εδώ το download, να κατεβάσετε το βίντεο για να το βάλετε κι εσείς στο δικό σας frame αν θέλετε. Είναι αυτό εδώ το link. Κάνω όσο πιο μεγάλο μπορώ. Ξαναδείχνω, βάζω λίγο εδώ το URL να υπάρχει και δείχνω λίγο το πώς δημιουργούμε το βίντεο με ανοιχτό το Edit Mode, πάλι με τον ίδιο τρόπο ακριβώς, και ανοιχτό το μενού στα δεξιά. Στα videos μπορείτε να κάνετε add και να ανεβάσετε ένα βίντεο. Όταν το φέρετε μέσα στο FrameVR, θα εμφανιστεί κάπως έτσι. Ναι.
Για κάποιο λόγο εμένα μου το πετάει, θα κάνω ένα refresh. Και σε μένα το έκανε. Δεν ξέρω γιατί. Πάμε πίσω στο... Να ρωτήσω κάτι τώρα εγώ, γιατί λίγο έχω μπερδευτεί. Ναι. Δηλαδή, αν θέλω να δείξω αυτό το βίντεο, έτσι, γιατί να το βάλω μέσα στο εικονικό περιβάλλον και να μην το δείξω εκτός. Θέλω να πω... Αυτή είναι πολύ καλή ερώτηση. Γιατί δεν καταλαβαίνω δηλαδή το πνεύμα. Αυτά τα εργαλεία συνήθως δεν τα χρησιμοποιούμε σε live μαθήματα. Ή τα χρησιμοποιούμε σε live μαθήματα εάν χρειαστεί να δείξουμε κάτι πολύ εξεζητημένο. Συνήθως τα χρησιμοποιούμε ως συνοδευτικό υλικό που το στέλνουμε στους φοιτητές ή στους μαθητές μας για να μελετήσουν πράγματα μόνοι και μόνες τους. Αυτό είναι το ένα κομμάτι το οποίο είναι σημαντικό. Τα μαζεύεις όλα μαζί σε έναν εικονικό κόσμο και δημιουργείς συζήτηση. Μπαίνουν δηλαδή πολλοί άνθρωποι μαζί και δημιουργείς συζήτηση. Μπορείς να το κάνεις και μες στην αίθουσα, μπορείς να το κάνεις και εκτός ως συνοδευτικό κομμάτι στη διδασκαλία. Ένα άλλο κομμάτι αρκετά σημαντικό το οποίο δημιουργείται σε αυτές τις πλατφόρμες είναι ότι ναι μεν έχεις τη δυνατότητα να μπεις από τάμπλετ, από κινητό, από PC, από οτιδήποτε, αλλά η μάσκα σου δίνει μια δυνατότητα να αντιληφθείς το μέγεθος των πραγμάτων στον εικονικό κόσμο. Οπότε μπορείς να δημιουργήσεις πολύ πιο immersive εμπειρίες. Οπότε το να μπεις σε μια αίθουσα διδασκαλίας που θα κάνεις έτσι κι αλλιώς μάθημα και να μπεις σε μια εικονική αίθουσα διδασκαλίας για να κάνεις αυτό το μάθημα εκείνη τη στιγμή δεν είναι και πάρα πολύ χρήσιμο. Το να κάνεις ένα μάθημα για ηφαίστεια, να το δείξεις στους ανθρώπους που πρέπει να το δουν, να εξηγήσεις με βίντεο, εικόνες, υλικό ή οτιδήποτε αυτό το κομμάτι του μαθήματος και μετά να τους δώσεις τη δυνατότητα σε ένα διαδραστικό πολυχρηστικό κόσμο να μπουν και να μελετήσουν και άλλα πράγματα, εκεί έγκυται η αξία αυτών των περιβάλλοντων τις περισσότερες φορές. Γιατί δίνει στα παιδιά και στους ενήλικες που εκπαιδεύουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν εξτρά πληροφορία με ένα διαδραστικό και ενδιαφέρον τρόπο. Εμείς, για παράδειγμα, το χρησιμοποιούμε αυτό αρκετά σε ανθρώπους που σπουδάζουν μηχανική. Γιατί βλέπουν τη διάλεξη, βλέπουν τα βίντεο, βλέπουν τα πάντα και μετά πηγαίνουμε μέσα στους εικονικούς κόσμους και αρχίζει η συζήτηση μεταξύ τους. Δηλαδή, δες αυτό, δες εκείνο το είδαμε στο μάθημα, αυτό είναι πολύ μεγάλο, ίσως θα έπρεπε να συζητήσουμε κάτι άλλο. Δημιουργείται δηλαδή ένα ενδιαφέρον σε αυτό το κομμάτι. Οπότε χρησιμοποιείται κυρίως σαν συνοδευτικό υλικό. Τα βίντεο όταν τα προσθέτουμε λειτουργούν ως εικόνες στην ουσία τα βίντεο. Απλά έχουν ένα εξτρά πραγματάκι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Όταν πας κοντά σε ένα βίντεο με κλειστό το edit mode, μπορείς πολύ εύκολα να το χειριστείς μες στον εικονικό κόσμο. Και από κινητό και από μάσκα και από οπουδήποτε. Οπότε λοιπόν έτοιμο το FrameVR σου δίνει και τη δυνατότητα να χειριστείς τα βίντεο. Θα γυρίσω λίγο και στη γάτα. Να η γάτα που μας έφτιαξε εδώ. Η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία είναι αρκετά καλή. Δηλαδή αυτό το μοντελάκι μας το έφτιαξε το AI. Αρκετά ωραίο. Και μπορώ να σταματήσω και το spin για να μην ζαλιστούμε. Οπότε ναι, μπορείς να δημιουργήσεις και με AI μοντέλα. Γενικότερα, με λίγο ψάξιμο, όχι πάρα πολύ, έχεις τη δυνατότητα να βάλεις πολλά πράγματα μέσα. Και τώρα θα δείξω και κάτι ακόμη το οποίο ενδεχομένως εσείς μπορείτε και να μην το ακολουθήσετε, γιατί είναι λίγο πιο πολύπλοκο, αλλά έχουμε τη δυνατότητα να φτιάχνουμε και συμπεριφορές στο FrameVR. Γενικότερα, όλα αυτά τα εργαλεία έχουν πάρα πολλά resources και αυτό τα χρησιμοποιεί πολλοί κόσμος. Τι σημαίνει πολλά resources? Σημαίνει ότι και εγώ έχω κάνει ένα εκπαιδευτικό σεμινάριο που το έχω καταγράψει και τα λοιπά και μπορούμε να σας το δώσουμε σαν υλικό με όλα αυτά που κάναμε σήμερα και αυτή την καταγραφή την οποία κάνουμε σήμερα, αλλά γενικότερα έχει πάρα πολύ υλικό. Δηλαδή αν γράψεις FrameVR και του πεις πώς να βάλω μέσα μια εικόνα, θα βρεις 15 βίντεο, θα βρεις 10 PDF. Ακόμη και πολλοί φοιτητές μας κάνουν το εξής. Πηγαίνουν στο ChatGPT, που πλέον είναι ο βοηθός μας για τα πάντα, και γράφουν πώς θα ανεβάσω ένα βίντεο στο FrameVR. Και έρχονται όλες οι οδηγίες βήμα-βήμα, πολύ περιγραφικές. Οπότε είναι εύκολο εργαλείο να το χρησιμοποιήσεις. Φυσικά δεν μπορείς να κάνεις όλα στο πλαίσιο μιας εργαστηριακής διάλεξης, αλλά άνθρωποι σε εμάς και άνθρωποι και εκπαιδευτικοί που έχουμε δει να ασχολούνται έτσι ένα διήμερο, τριήμερο με το να ψάξουν να δουν πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτό το εργαλείο, καταφέρουν και φτιάχνουν εξαιρετικά αποτελέσματα. Γιατί από τεχνικής άποψης εμείς έχουμε τις γνώσεις
του να περάσουμε κάποια πράγματα στο πώς δουλεύουν και να τα χρησιμοποιήσουμε στα δικά μας κομμάτια που διδάσκουμε. Αλλά αν οι άνθρωποι που πραγματικά έχουν ιδέες και ασχολούνται πολύ με περιεχόμενο παιδαγωγικό και το πώς σχεδιάζουν μαθήματα και το πώς περνάνε καλύτερα πληροφορία, ειδικά σε μαθητές μικρότερων ηλικιών, μπορούν να το χρησιμοποιήσουν σαν εργαλείο το οποίο δίνει φοβερά powerful αποτελέσματα. Ένα πράγμα ακόμη που θα δείξω έτσι για να υπάρξει και στην καταγραφή είναι ότι από το Edit Mode εδώ μπορείς και από το μενού να φέρεις και ήχο. Θα κατεβάσω από μια σελίδα που λέγεται για παράδειγμα Pixabay. Ο ήχος μπορεί να είναι κάτι που καταγράψατε στο κινητό σας, έτσι. Οτιδήποτε. Εγώ θα κατεβάσω αυτόν τον ήχο. Το κατεβάζω στον υπολογιστή μου και μπορώ μετά πολύ εύκολα από το ίδιο μενού να κάνω add και να ανεβάσω και αυτό τον ήχο. Θα κάνει upload. Μπορώ να τον προσθέσω και μπορώ να επεξεργαστώ τη θέση του, το οποίο είναι σημαντικό, και μπορώ να επεξεργαστώ φυσικά και τη φορά και μπορώ να επεξεργαστώ και από αυτό το κομμάτι είναι ενδιαφέρον για τον ήχο, το πόσο μακριά ή κοντά θα ακούγεται από το χρήστη. Το οποίο αυτό είναι έτσι μια ενδιαφέρουσα προσθήκη. Εάν κλείσω το Edit Mode για να δω πώς θα το χρησιμοποιεί ένας χρήστης όταν μπει στον κόσμο μου, απλά μπορεί να πατήσει το play και να τον ακούσει. Τώρα, αυτό μας δίνει έτσι ένα σύνολο πραγμάτων στο ότι έχουμε εικόνα, βίντεο, ήχο, κείμενο και τρισδιάστατα μοντέλα στο να μπορέσουμε να δώσουμε πληροφορία σε ανθρώπους αργότερα. Όπως σας έδειξα, υπάρχουν και πιο advanced τεχνικές, μπορείς να φέρεις μοντέλα τα οποία έχουν και animation, έχουν κίνηση κτλ. Ένα πράγμα όμως το οποίο είναι σημαντικό, έτσι για να αυξήσουμε λίγο τις διαδράσεις, είναι το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε συμπεριφορές. Οι συμπεριφορές είναι αρκετά σημαντικές, αλλά αυτές είναι που θέλουν κυρίως λίγο παραπάνω, ας το πούμε, ενασχόληση. Δεν είναι πολύ εύκολο να μπει στη διαδικασία να μάθει συμπεριφορές έτσι με μία μικρή εισαγωγή. Όμως, δείτε πόσο ενδιαφέροντα πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Μπορώ να επιλέξω, ας πούμε, ένα μοντέλο της γάτας αυτής εδώ που μου φτιάξε το AI και πάνω σε αυτή να φτιάξω μία συμπεριφορά. Εμφανίζεται ένα μενού που λέγεται Action Editor. Και μου λέει τώρα το FrameVR, η γάτα μπορείς να της βάλεις έναν ενεργοποιητή, κάτι να γίνεται με αυτή τη γάτα. Και εγώ θέλω όταν κλικάρω στη γάτα, μπορεί να είναι όταν πηγαίνω και κοντά στη γάτα, όταν κλικάρω στη γάτα, θέλω να παίζει ένας ήχος και κάνω Control Audio. Και αυτόματα θα μου πει ότι έχεις έναν ήχο που είναι αυτό το ηχητικό που έβαλα, το συνδέει αυτόματα. Οπότε, όταν κλικάρω στη γάτα, θα παίζει αυτός ο ήχος. Δεν άκουσα? Okay. Κλείνω τώρα το Edit Mode και βλέπουμε ότι όταν πάω εδώ στη γάτα και πατήσω επάνω της, θα μου το βγάλει. Μπορεί να έχω κάνει κάτι, να δω. Play. Θέλει να πω ότι πρέπει να παίξει κιόλας. Έχει play, stop και pause, να σταματήσει τον ήχο, να παίξει κτλ. Πάμε να το ξαναδούμε. Οπότε αρχίζει να παίζει ο ήχος όταν κλικάρω στη γάτα. Μπορώ να κάνω το άλλο για παράδειγμα. Ας πάρω στο Edit Mode αυτήν εδώ την μπάλα. Και την πάω πιο εκεί. Ωραία. Και ας κατεβάσω έναν ήχο που λέγεται Ball Bounce για παράδειγμα. Αυτή είναι free ήχη από το ίντερνετ. Είναι αυτή εδώ π.χ. αυτός ο ήχος.